βασιλεία σε αυτόν τον κόσμο. Άστο. Στο Λονδίνο. Βουκουρέστι. Δεν μου αρέσει. Πού έχει βασιλεία σε αυτόν τον κόσμο. Βουκουρέστι. Δεν μου αρέσει. Να του ευχηθούμε και εκείνου και σε εσάς όλους μαζί καλό έργο. Το προαιώνιο μίσος των δύο οικογενειών δεν μπορείτε να σταθεί εμπόδιο στο ζωγόνο έρωτα. Ο έρωτας νίκησε. Έτσι έπρεπε. Ο έρωτας πάντα νικάει. Η φαρέτρα που άδειασε για μια άλλη φορά το φαραμακερά βέλη της καρδιές των δύο νέων. Εδώ είμαι, αγάπη μου. Ένα ειδήλιο, μια σχέση Εδώ είμαι, που Ρωμαίο. γεννιέται, που θα οδηγήσει και τους δύο στην αγκαλιά του θανάτου. Σε περιμένω. Και τώρα η συνέχεια. Λοιπόν, είναι κοντά μας στη Σοφία Λιμπέρτη. Είναι και η Δέσποινα Καμπού. Μα δε θυμήθηκα το χρώμα των ματιών σου, ούτε τον ήχο της φωνής σου δεν θυμήθηκα. Το κλαρίνο είναι ένα πολύ δύσκολο όργανο. Και επειδή είναι το καλύτερο, είναι το όργανο που ξέρω να παίζω καλύτερα, είμαι πιο καλή στο να το κουνάω. Α, να τα κουνάς. Ναι, να τα κουνάω. Ενδιαφέρον, μάλιστα. Τι άλλο κουνάς? Υπάρχουν και πράγματα που κουνιούνται μόνα τους, καταλαβαίνεις. Στην τέλεση τον πρωταθλητή, αν δείτε οι αρχαίοι Έλληνες, οι αρχαίοι και του βυζαντινής περίοδου και βεβαίως με ρωτούσα πατία. Βάζω το σώμα τον έχω προς την τον θα το ευχαριστείτε. Σε λένε εγώ και με ένα γιο ή αλλιώς υποχθόνιο και ποτέ δεν σταματώ. άμα θες μπες και εσύ στο ρυθμό. Έλα τώρα κούνα τον ποπό, για να δω, χέρια ψηλά. Είμαστε όλοι καλά, τόσο απλά ναι. Να σου πω κάτι. Είναι θλιβερό αυτό που θα πω, όπως η Χριστίνα, αυτή η φοβερή οικογένεια η οποία... Αμάν. Εντάξει, όχι, δεν θα φύγετε, δεν θα πας πουθενά. Θα κάτσετε εδώ. Όχι. Εντάξει, σε παιδί μου. Λοιπόν, για πες. Τι πάθατε? Σεισμός έγινε, για πες. Αλήθεια λέτε? Ναι, γαλέ. Για πες. Αλήθεια λέτε, έγινε και σεισμός? Τρελαίνετε. Ξαναγίνεται. Ναι, τώρα μην το λέτε. Ναι, ναι. Λοιπόν, ναι. ωραία. Πού πας εσύ στην περάτα, εντάξει παιδιά. Λοιπόν, τελείωσε, πάει. συνεχίζουμε. Αυτά είναι. Τι να κάνουμε, παιδιά. Είμαι σήμερα στα σύννεφα. Πετάω. Παιδιά, στείλτε μου ρε καμιά γκόμενα να χορέψω ρε. Πω αλλού είμαι τώρα. Ανέβηκα αλλού. Ανέβεις και η νύχτα μου δείχνεις. Ανέβεις και στο σώμα μου ρίχνεις. Ανέβεις και στα δίχτυα μου βλέπεις.
Μανάρι μου. Ανατριχιάζω. Ανατριχιάζω. Θεέ μου, στείλε μου και μια. Και από το κοντρόλ, χρόνια πολλά. Αυτή είναι αδελφή, μην την βάλετε κόριστος. Παιδιά, δεν θέλω αδελφές. Καθαρό είμαι. Αυτό διάλαβα τι μωρή. Αγαπάω, είμαι ερωτευμένος. Σε έχω ερωτευτεί. Σε λατρεύω μωρό μου. Τσουκ, kiss me. Τζουτζούκα μου. Σε έχω ερωτευτεί. Παιδιά, τι να λέμε τώρα για βιταμίνες και για τέτοια πράγματα. Ο έρωτας ρε. Τι μαλακίες τώρα. Άμα είσαι ερωτευμένος, βιταμίνες θέλεις τώρα. Στα διάλαβα και κάπου ρε. Άντε με και κάπου ρε. Παιδιά, σήμερα μπορεί να λέμε και μια κουβέντα παραπάνω, του Αγίου Βαλεντίνου. Αν δεν πηδήξουμε και σήμερα, πρέπει να πηδήξουμε. Παιδιά, το Εθνικό Συμβούλιο Ραδιοτηλεόρασης, τι είναι αυτό που σου κόβει τον κόλο, σήμερα να μας συγχωρέσει. Αυτός σήμερα είτε του Αγίου Βαλεντίνου είτε εδώ δεν θα πηδήξει. Γιατί δεν του σηκώνεται. Να, αυτός πάει. Σήμερα του Αγίου Βαλεντίνου, 42 ετών και δεν θα πηδήξει. Έχει, λέει, πρόβλημα στήσης. Σίγουρα φέτος θα πηδήξεις. Μήπως έχεις καμία απορία? Δηλαδή άμα θες να... Ποιο είναι το πιο το πιο ακριβό κομμάτι που έχεις πάρει ποτέ? Είχα πει μια φορά ότι είχα πάρει μια φούστα που ήταν haute couture του Versace. Τι ψηφίζεις? Έχεις μια πολιτική θέση? Ο καλλιτέχνης δεν έχει δικαίωμα να λέει τι ψηφίζει. Γιατί ο καλλιτέχνης δεν έχει σύνορα και η μουσική δεν έχει σύνορα. Νομίζω ότι Εμένα η σχέση με το θέμα τέλος. Βέβαια, τέλος. Όταν λέω τέλος, εννοώ. Όταν λέω τέλος, είναι για μένα το τέλος. Ξέρεις πόσες τέτοιες έρχονται μετά από χρόνια και μου λένε τότε σε ήθελα, αλλά εσύ δεν μου είπες τίποτα? Είναι δυνατόν να μην το λέτε εκεί? Τι ακριβώς έγινε, κύριε Σεβαστάκη, εσείς που είσαστε σε μία από τις δύο κηδείες? Λοιπόν, ακούτε? Σας ακούμε, κύριε Σεβαστάκη. Ναι. Με ακούτε τώρα? Σας ακούμε πολύ καλά. Ναι. Σας ακούμε. Αυτός δεν ακούει. Ναι. Εκείνος δεν μας ακούει. Ακούς? Ακούω. Τουλάχιστον ήταν οι γυναίκες και οι δύο, ήταν άντρας και γυναίκα? Ορίστε. Άντρας και γυναίκα ήτανε ή και οι δύο γυναίκες, οι μακαρίτσες? Αφού ήταν η γεμάτη εκκλησία μέσα. Τι έχει συμβεί? Μας πετάει ο κόσμος χιονόμπαλες, πετάει στον Ανδρέα. Γιατί? Και πολλές έρχονται και σε μένα. Ο κόσμος θέλει να παίξει, αλλά δεν μπορούμε να παίξουμε με τις χιονόμπαλες, να παίξουμε με τίποτα άλλο. Να μην μας πετάνε χιονόμπαλες. Παιδιά, του πετάνε χιόνια. Γιατί δεν μπορούν να πετάξουν τίποτα άλλο? Κοτσίκο, Κοτσίκο, σταμάτησε εδώ του γαμιστό. Κοτσίκο, σταμάτησε εδώ του γαμιστό.